Φίλες και φίλοι, στο βίντεο αυτό θα δούμε τις βασικές λειτουργίες του προγράμματος Μουσικά Κείμενα, με το οποίο μπορούμε να γράφουμε κείμενα της βυζαντινής μουσικής. Όταν ανοίγουμε το πρόγραμμα, παρατηρούμε ότι αυτόματα ανοίγει ο επεξεργαστής κειμένου της Microsoft Word, αφού μέσα σε αυτόν θα γράφουμε τα κείμενά μας, με τη βοήθεια βέβαια του προγράμματος Μουσικά Κείμενα. Πατάμε το πλήκτρο OK για να κλείσει το πλαίσιο διαλόγου περί της εφαρμογής. Στη συνέχεια, εάν δεν είναι στην σωστή θέση, μετακινούμε το εικονικό πληκτρολόγιο σέρνοντάς το σε όποια θέση θέλουμε εμείς, συνήθως στο κάτω μέρος της οθόνης, για να μην εμποδίζει την ορατότητα αυτών που θα γράψω, και ας κάνουμε μία μικρή γνωριμία με το περιβάλλον του προγράμματος. Το πρόγραμμα χωρίζεται σε τρεις περιοχές. Στη γραμμή των μενού επιλογών, που σπανίως χρησιμοποιείται, αφού οι επιλογές αυτές υπάρχουν και στην δεύτερη περιοχή του προγράμματος, στη γραμμή εργαλείων, εδώ με τα κουμπιά επιλογών. Η τρίτη περιοχή είναι όλα τα σημεία της βυζαντινής μουσικής που περιλαμβάνονται σε αυτόν τον πίνακα. Θα παρατηρήσετε ότι τα σημεία είναι χωρισμένα σε ομάδες. Έτσι έχουμε μία ομάδα για τους χαρακτήρες κατάβασης, μία ομάδα για τους χαρακτήρες ανάβασης, για τα χρονικά σημεία, τους χαρακτήρες ποιότητας κτλ. Επειδή είναι αδύνατο σε τόσο μικρό χώρο να απεικονιστούν όλοι οι χαρακτήρες της βυζαντινής μουσικής, υπάρχουν κρυμμένες καρτέλες. Έτσι, πίσω από τους χαρακτήρες κατάβασης και την ομάδα αυτή υπάρχει μια κρυμμένη καρτέλα με χαρακτήρες κατάβασης που δεν χρησιμοποιούνται όμως τόσο συχνά. Εμφανίζεται η κρυμμένη καρτέλα με δεξί κλικ σε οποιοδήποτε σημείο της περιοχής αυτής, της ομάδας, και εξαφανίζεται με τον ίδιο τρόπο. Το ίδιο ισχύει και για την ανάβαση και για όλες τις ομάδες που στο πάνω μέρος τους έχουν το κόκκινο κουμπί με τις λευκές τελείες. Μπορώ να εμφανίζω τις κρυμμένες καρτέλες κάνοντας κλικ και στο σημείο αυτό και όχι με δεξί κλικ. Αυτό βέβαια το χρησιμοποιούμε στις περιπτώσεις που γράφουμε με οθόνη αφής, γιατί είναι πιο εύκολο από το κουμπί. Ειδικά για τα χρονικά σημεία υπάρχουν δύο κρυμμένες καρτέλες. Με ένα δεξί κλικ εμφανίζεται η πρώτη κρυμμένη καρτέλα, η δεύτερη καρτέλα με δεύτερο δεξί κλικ και με τρίτο επανερχόμαστε στην αρχική κατάσταση. Πίσω από την καρτέλα των χαρακτήρων ποιότητας υπάρχουν σημάδια της παλαιάς γραφής για όσους γράφουν αυτά τα σημάδια. Και επίσης υπάρχουν κρυμμένοι χαρακτήρες και στη γραμμή εργαλείων. Εδώ για παράδειγμα υπάρχει μια καρτέλα με τις ενδείξεις φθόγκου, με τις διαστολές και τα μέτρα και τα σημεία παραπομπής. Η καρτέλα αυτή μπορεί να κλείσει κάνοντας κλικ και πάλι στο ίδιο κουμπί ή πατώντας το πλήκτρο Escape από το πληκτρολόγιο. Εδώ βρίσκονται οι αρκτικές μαρτυρίες και εδώ βρίσκονται οι φθορές και τα σημεία αλλοιώσεως. Ειδικά για την καρτέλα αυτή υπάρχει μία ιδιαιτερότητα, ότι εξαφανίζεται αυτόματα αν μετακινήσω τον δείκτη του ποντικού έξω από την ομάδα. Έτσι, αν μετακινηθώ έξω από την ομάδα, εξαφανίζεται αυτόματα. Εάν αυτό μας δυσκολεύει, μπορούμε από τις ρυθμίσεις του προγράμματος να απενεργοποιήσουμε την αυτόματη εξαφάνιση. Ας πάμε να γράψουμε ένα μικρό μουσικό κείμενο. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας την αρκτική μαρτυρία. Εξαφανίζω την καρτέλα και θα πρέπει να αλλάξω παράγραφο. Προσέξτε ότι υπάρχει διαφορά στην αλλαγή παραγράφου από την αλλαγή γραμμής. Την αλλαγή παραγράφου χρησιμοποιώ κάθε φορά που τελειώνει ένα τροπάριο και θέλω να ξεκινήσω κάτι καινούριο, ενώ την αλλαγή γραμμής χρησιμοποιώ όταν μέσα σε ένα τροπάριο θέλω σε συγκεκριμένο σημείο να αλλάξω γραμμή για οπτικούς λόγους. Εδώ θα επιλέξω αλλαγή παραγράφου και θα ξεκινήσω να γράφω το κείμενό μου. Θα κάνω εισαγωγή αρχιγράμματος. Υπάρχουν δύο ειδών αρχιγράμματα. Το ένα αρχίγραμμα, το πρώτο, είναι πιο εύχριστο, το δεύτερο ίσως είναι πιο όμορφο, αλλά αυτό είναι θέμα σχετικό και θέμα προτιμήσεων. Επιλέγω την εισαγωγή. Πριν επιλέξω την εισαγωγή, να πω ότι μπορώ να αλλάξω και το μέγεθος του αρχιγράμματος.
συνεχίζουμε την γραφή. Πολύ εύκολα με το πληκτρολόγιο, κάνοντας κλικ πάνω στα κουμπιά, μπορώ να γράφω. Εάν για κάποιο λόγο δεν μου αρέσει η θέση ενός σημείου, μπορώ να την αλλάξω με την αυτόματη τακτοποίηση. Εδώ βέβαια δεν έχω κάποιο πρόβλημα, απλά για να το δούμε θα το χρησιμοποιήσω. Με τα βέλη αυτά επιλέγω τον χαρακτήρα που θέλω να μετακινηθεί, το βλέπετε. Και με τα βέλη αυτά μετακινώ τον χαρακτήρα. Η ελευθερία δεν είναι και πολύ μεγάλη στις κινήσεις μου, αλλά μία μικρή διόρθωση, αν χρειάζεται, μπορώ να την κάνω. Εδώ βέβαια δεν υπήρχε πρόβλημα, το έκανα απλά για να σας το δείξω. Κλείνω το πλαίσιο αυτό και συνεχίζω τη γραφή. Όταν ολοκληρωθεί το μουσικό κείμενο, μπορώ να προχωρήσω στην γραφή του ποιητικού κειμένου. Εδώ βέβαια δεν θα συνεχίσω να γράφω όλο το μουσικό κείμενο, νομίζω ότι είναι αρκετό αυτό. Θα κάνουμε εισαγωγή τώρα το ποιητικό κείμενο. Το ποιητικό κείμενο, για να το εισάγω, θα πρέπει να κάνω κλικ στην αρχή του μουσικού κειμένου. Δηλαδή θα μετακινήσω τον δείκτη μου εδώ, κάνω κλικ στο σημείο αυτό και βλέπω ότι η γραμμούλα μου αναβοσβήνει στην αρχή του μουσικού κειμένου. Πατάω το πλήκτρο αυτό της γραμμής εργαλείων, το πρώτο πλήκτρο, και πλέον βλέπω ότι επιλέχθηκε ο πρώτος μουσικός χαρακτήρας. Πληκτρολογώ, όχι απευθείας στο Word, αλλά μέσα στο πρόγραμμα μουσικά κείμενα στην περιοχή αυτή. Και έτσι, με Enter καταχωρώ τη συλλαβή που θέλω κάτω από τον μουσικό χαρακτήρα. Αν για κάποιο λόγο κάνω λάθος, ας κάνω ένα λάθος εσκεμμένα, και θέλω να το διορθώσω, μπορώ να πάω στον προηγούμενο χαρακτήρα, στον επόμενο, να μετακινηθώ με τα βέλη και να διορθώσω το λάθος μου. Μπορώ να μετακινηθώ και περισσότερες από μία θέσεις, 5 θέσεις, να πάω στην αρχή ή στο τέλος του μουσικού κειμένου. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο καταχωρώ και το ποιητικό κείμενο. Όταν ολοκληρωθεί η γραφή του μουσικού κειμένου, μου ενημερώνει το πρόγραμμα ότι έχω φτάσει στο τέλος του μουσικού κειμένου, γιατί μου εισαλαβεί αρκετό διάστημα που δεν υπάρχει μουσικό κείμενο και θα πρέπει να κάνω κλικ με το ποντίκι μου μπροστά από κάποιο σημείο που υπάρχει μουσικός φθόγκος. Βλέπετε ότι είναι πολύ εύκολη η γραφή. Να πούμε εδώ ότι αν θέλουμε να κάνουμε εισαγωγή το γοργαθμικό, το πελαστικό, το στου ή το ου με έναν χαρακτήρα, μπορώ να το κάνω πολύ εύκολα, πληκτρολογώντας τον αντίστοιχο λατινικό χαρακτήρα που βλέπω εδώ ή πατώντας τα πλήκτρα αυτά του πληκτρολογίου. Έτσι, για παράδειγμα, αν εδώ θέλω να βάλω το ου, πληκτρολογώ τον λατινικό χαρακτήρα ή πατάω την αγγείλη και πατώντας το Enter έχει καταχωρηθεί το ου. Αφού ολοκληρωθεί η γραφή και του ποιητικού κειμένου, κλείνω την καταχώρηση από το ίδιο κουμπί που την άνοιξα και πλέον μπορώ, αν θέλω, να μορφοποιήσω το έγγραφό μου απευθείας από το Word χωρίς τη χρήση του προγράμματος. Μπορώ να κάνω ελαχιστοποίηση, για παράδειγμα αυτό να το κάνω στοίχηση στο κέντρο. Αν θέλω να γράψω κάποιον τίτλο εδώ στην αρχή, μπορώ να γράψω κάποιον τίτλο, επιλέγω την γραμματοσυρά που θέλω και γράφω κάποιον τίτλο, ό,τι θέλω εγώ, και πλέον είναι θέμα Word και όχι θέμα του προγράμματος μουσικά κείμενα για την περαιτέρω εμφάνιση. Τώρα, υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες σε κάποιους χαρακτήρες. Για παράδειγμα, στο σύνδεσμο, με ένα κλικ εμφανίζεται ο σύνδεσμος, με δεύτερο κλικ εμφανίζεται ένας μεγαλύτερος σύνδεσμος, με ένα τρίτο κλικ ακόμη μεγαλύτερος σύνδεσμος και επανέρχομαι στην αρχική κατάσταση με το τέταρτο κλικ. Υπάρχουν αρκετοί τέτοια σημεία, το βλέπετε εδώ,
τα οποία πρέπει να τα ψάξετε και λίγο μόνοι σας. Ένα άλλο σημείο που πρέπει να προσέξουμε είναι αν θέλουμε να βάλουμε γοργό στον χαρακτήρα αυτόν. Υπάρχει 2 φορές ο χαρακτήρας. Εδώ το γοργό ή το χρονικό σημείο γενικότερα θα τοποθετηθεί στην υπορροή, ενώ σε αυτόν τον χαρακτήρα στα κεντήματα. Αν θέλω να βάλω και στην υπορροή και στα κεντήματα, επιλέγω τον πρώτο χαρακτήρα και τοποθετώ και στα 2. Μια άλλη περίπτωση είναι εδώ, όπου το χρονικό σημείο μπορεί να μπει σε αυτήν τη θέση ή σε αυτήν τη θέση, με δεύτερο κλικ. Με ένα κλικ πάνω στα κεντήματα, με δεύτερο κλικ λίγο αριστερότερα. Κάτι άλλο που θα πρέπει να δούμε είναι οι φθορές και τα σημεία αλλοιώσεως. Οι φθορές και τα σημεία αλλοιώσεως με πολλαπλό πάτημα αλλάζουν θέση. Έτσι, για παράδειγμα, βλέπετε εδώ, αν δεν μου αρέσει η θέση, ξαναπατάω το ίδιο πλήκτρο, αλλάζει θέση. Ξαναπατάω το ίδιο πλήκτρο σε άλλη θέση. Και έτσι έχω έναν κύκλο, ανάλογα με τα πατήματα που κάνω. Το ίδιο ισχύει και για τις φθορές. Βλέπετε 4 διαφορετικές θέσεις. Όταν ολοκληρώσουμε τη γραφή και του μουσικού και του ποιητικού κειμένου και πριν κλείσουμε το έγγραφό μας, θα πρέπει να το αποθηκεύσουμε πατώντας τη δισκετούλα ή κατά το κλείσιμο θα μας ρωτήσει αν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε ή όχι και θα επιλέξουμε σε ποιο αρχείο και σε ποια θέση θα αποθηκευτεί το έγγραφό μας.